πυρσός λαμπρός του υπερτάτου φαροδίκτου. I chanced to push aside a branch and by so doing suddenly disclosed to my view a scene which even now I can recall with all the vividness of my first impression. Had a glimpse of the gardens of paradise been revealed to me, I could scarcely have been more ravished with this sight. Melville, Taipei. Αειδιασμένοι, μπουχτισμένοι, μπερδεμένοι, σχεδόν πισθάγκωνα δεμένοι από τα ψέματα και τις φενάκες της τρομερής ετούτης εποχής, πέντε-έξι φίλοι μου κι εγώ, όλοι μας ναυτικοί εκ ναυτικών, όλοι μας θαλασσινοί εξ απαλώνων ήχων, απόφαση πήραμε να φύγουμε. Ψάχναμε λοιπόν στους χάρτες, ψάχναμε στους φαροδείχτες να βρούμε την πορεία μας, ποιους κάβους θα απαντήσουμε, πόσα και ποια φανάρια και ποια τα δύσκολα σημεία του πόντου. Πριν ξεκινήσουμε για το ταξίδι μας, πριν ρίξουμε πέτρα πίσω μας, πριν βγούμε στα νυχτά, άπιστοι όλοι μας, μα όλοι για πίστη διψασμένοι, όσο με στην καρδιά του θέρους για του ουρανού τον όμβρο η πυρωμένη γη. Βρισκόμαστε λοιπόν στο σπίτι μου, σε απόσταση μικρή από το λιμάνι, και όλη τη νύχτα ψάχναμε με την ψυχή στα χείλη να μάθουμε εκ των προτέρων με χάρτες, με διαβήτες, με φακούς ό,τι νομίζαμε απαραίτητο. Ακούστε, ακούστε αν είναι δυνατόν τον πλήρη εκ των προτέρων προορισμό μας. Ώρες πολλές επέρασαν και ακόμη ψάχναμε εν αγωνίως πριν μπούμε στο καράβι μας, μια σκούνα είχαμε αρματώσει. Πριν ξεκινήσουμε για το ταξίδι μας προς τούτη εκείνη την ακτή, προς τούτο ή εκείνο το νησί, που όλοι στον ειρηνικό το θέλαμε, ίσως γιατί πολύ υποφέραμε από τους πολλούς πολέμους, κι όπου ποθούσαμε να μας δεχθούν, μες της ολόχρονης ησημερίας την μαγεία του ειρηνικού οι κόρες, του ειρηνικού ο Χέρμαν Μέλβιλ, οι παραδείσιες θυγατέρες, οι εξαίσιες Φάιαουέι, ελπίζοντας να συναντήσουμε όχι σαν φαλενοθύρε, όχι σαν τον Αχάμπ εχθρή, μα τον αντίον, σαν φίλη θερμή και αληθινή την άνασα των ωκεανών με το υγρόν λοφίον, το άσπρο πλεούμενο σπερματικό βουνό. Ω χαίρε, χαίρε Μόμπι Ντικ, την άσπρη φάλαινα ελπίζοντας να βρούμε την ρίγισσα των βαθαίων βυθών και πάσης φωτεινής επιφανίας, την άσπρη φάλαινα, την άσπρη αφρόες Αφροδίτη. Ω χαίρε παφλάζουσα, ω χαίρε χαίρε μεγαλειοτάτη, όραμα θείων, άνασα πρώτη, κόρη της απολύτου αθωότητος, της απολύτου ελευθερίας, της απολύτου ειδονής, κήτος, ο κήτος, που μόνον εσύ ως σήμερα κρατάς ακόμη κάτι απ' την αυγή της υδρογείου, απ' τις αρχές της προϊστορίας, κάτι από την δύναμη, την γνησιότητα και την απόλυτον αλληλεγγύη με την φύση, κάτι από το μεγαλείον και τους τιτανικούς ρυθμούς της ανυπόκριτης εκείνης εποχής των βροντοσαύρων και τυρανοσαύρων. Η επί του χάρτου εργασία μας εξικολούθη. Ήτανε σαν να σκάβαμε κατάδικη σε φυλακή μια σύραγγα διαφυγής προς την ελευθερία κι όλον τον έξω κόσμο. Κι ενώ με αυτά καταγινόμαστε, εμείς οι εγκλωβισμένοι, οι φίλοι της θάλασσας και των μεγάλων ταξιδιών, λέγοντας και ξαναλέγοντας, απόψε πρέπει να τελειώνουμε, απόψε επιτέλους. Ήρχε το σαν αμοιβή των κόπων μας και σαν ενθάρρυνσης μαζί, ήρχε το μια πρόγευση της περιπέτειάς μας και η φαντασία μας, η αίρια πιστή του πόθου μας, μας πήγαινε μακριά, πέρα στις νότιες θάλασσες, σαν να φυσούσε πίσω μας ευνοϊκός ο απειλιώτης, φουσκώνοντας ακαταπαύστος τα πανιά μας, σαν φίλος μας και σύμμαχός μας. Έτσι, πριν γίνει ακόμη βίωμα η περιπέτειά μας, έλαμπε το ταξίδι μέσα μας
σαν μέγας Κοϊνόρ, σαν μέγας πασίχαρος ωκεανός μέσα σε φως θεσπέσιον. Και ενώ σιρήνων και τριτώνων γέλια και των ερωτικών των παιχνιδιών οι οξίες κραυγές λαγνίας μες τις ψυχές μας αντιχούσαν φλογίζοντάς μας όπως φλογίζουν πάντοτε τα πράγματα της ειδονής όσεις θαλάσσιες ανεμόνες ανοιγμένες και σφίζοντες του κύματος αφροβρύθης νυμφιλωτή. Μες στην καθολική εκείνη γοητεία που συναντά κανείς των τροπικών τους παραδείσους σκυμμένοι πάνω στο τραπέζι μας ψάχναμε εμείς πειρέσοντες μες τους καπνούς και τα τσιγάρα. Στους χάρτες ψάχναμε ακόμη σαν δαίμονες ιδεολειπτικοί ο ένας λέγοντας τον άλλον κάθε τόσο «Απ' εδώ σε εκεί τα μίλια είναι χίλια, οι άνεμοι της εποχής αρχίζουν στον τόπον αυτόν τον τάδε μήνα. Μπορούμε προμήθειες να βρούμε σε εκείνο ή τούτο το νησί» και άλλα τέτοια λέγοντας κοινά και τετριμένα την προκαταρκτική μας εργασία συνεχίζαμε. Ίσως να ψάχναμε επί μακρόν ακόμη. Όμως η νύχτα τέλειωνε και όλη ανάγκη είχαμε αέρος καθαρού. Εν τέλει λοιπόν εφώναξα «Ανοίξτε το παράθυρο να αναπνεύσουμε λιγάκι». Απ' την στιγμή εκείνη τα πάντα εξελίχθησαν ραγδαίως. Όλοι συμφώνησαν και κάποιος από μας προς το παράθυρο ετράπη και ανοίγοντας τα εξώφυλλα άφησε μια φωνή «Για δέστε εκεί, είναι σαν θαύμα, έτσι θα είναι πάντα της Νουκουχίβα το νησί». Αναπνέοντας βαθιά την θαλασσία άβρα, όλοι μας τρέξαμε στο παράθυρο. Απέναντί μας, πίσω από το βουνό, ο ήλιος ανέτελε εν μεγαλείο και δόξη. Αναπνέοντας πάντοτε βαθιά, όλοι κοιτάζαμε έκθαμβοι το θαύμα που κάθε πρωί ανανεώνεται και ανανεώνει. Και ξαφνικά, στην ορθρινή γαλήνη, μία κραυγή σπαρακτική οικούσθη. Είσαι ξημών, εφώναζε έξαλλος. «La gioia è sempre in altra riva! La gioia è sempre in altra riva!» Υπήρχε απόγνωση στην κραυγή αυτήν. Κι όλοι μας κοιταχθήκαμε με άγχος, ενώ μες στο δωμάτιο απλώθηκε πάλι η σιγή, σιγή βαθιά σαν μια ρουφίχτρα δίνη. Δεν ξέραμε τι να κάνουμε, δεν ξέραμε τι να πούμε, να πούμε ναι, να πούμε όχι ή να τηρήσουμε μια φρόνιμη σιωπή. Όμως σχεδόν αμέσως η σιωπή διεσκορπίστη και την διέκοψα εγώ. Ένα μεγάλο φως μες στην ψυχή μου εχύθη και τέλος εφώναξα αγαλιών. «Όχι, όχι, δεν βρίσκεται η χαρά στην άλλη όχθη μόνον. Είναι και εδώ μες στις ψυχές μας, μέσα σε τούτες τις καρδιές. Είναι παντού, παντού για όσους μπορούν να σπάσουν τα δεσμά τους, αφού και μέσα μας ο ήλιος ανατέλει και δείχνει την πορεία μας παντού όπου πηγαίνει. Φως εκφωτός αυτός, πυρσός λαμπρός του υπερτάτου φαροδείκτου που όλοι τον παραλείπουν οι άλλοι, του φαροδείκτου σύντροφοι που λέγεται ουρανός». Έτσι ελάλησα και κάθε δισταγμός απέπτει από τις ψυχές μας. Η αγαλιασής μου στους άλλους μετεδόθη και όλοι, κοιτάζοντας τον ήλιο, πετάξαμε τα σύνεργα της πλειαρχίας, χάρτες, διαβήτες και φακούς και αρπάζοντας τους κούφους μας, εμείς οι ναυτικοί εκ ναυτικών, τρέξαμε στο καράβι μας, το λέγαν Άγιος Σόζον, και όλοι, φλεγόμενοι από τη νέα μας πίστη, χωρίς πλέον να ψάχνουμε το πώς και πού, τα παλαμάρια λύσαμε και υψώνοντας τα πανιά μας, όλοι μας κραυγάσαμε σαλπάροντας «Κύριε, Κύριε των δυνάμεων με θυμών γενού».